Σιαλμάς. Πολύ κινητικός, δραστήριος. Ήταν σε μια-δυο φάσεις για την ΑΕΚ. Εδώ κράτησε, απέφυγε τον Ζουρούδη. Ωραία προσποίηση, το σουτ, εκπληκτικό γκολ από το Σιαλμά στο 34. Η ΑΕΚ παίρνει προβάδισμα στο μάτς με το Σιαλμά να σκοράρει για πρώτη φορά στο φετινό πρωτάθλημα, έχοντας κάνει εξαιρετική προσπάθεια από το ξεκίνημά της και παίρνοντας τη μπάλα από το πλάγιο out. Πέρασε όποιον βρήκε μπροστά του και σκόραρε για την ΑΕΚ, δίνοντάς της προβάδισμα στο 34ο λεπτό της αναμέτρησης. Ο Κάρλος εκτελεί καλοχτυπημένο, πέρασε η μπάλα 2-0 από την προβολή του Σιαλμά. Αυτός άλλαξε την πορεία της μπάλας και πανηγυρίζει για το δεύτερο γκολ της Ένωσης στο 71. Αποστημένη φάση με την εκτέλεση του Κάρλος. Κυριακίδης απορεί για το γεγονός ότι η άμυνά του κόλλησε. Άφησε αμαρκάριστο τον επιθετικό της ΑΕΚ.